Αυτός είναι ο Όμηρος. Ένας έξυπνος τύπος, σύγχρονος και διασυνδεδεμένος. Ο Όμηρος θέλει να αγοράσει αυτοκίνητο. Ψάχνει online για τιμές και προσφορές, παίρνει τηλέφωνα, στέλνει emails, αγοράζει περιοδικά αυτοκινήτου, κρατάει σημειώσεις. Σύντομα, η λίστα του μεγαλώνει και τελικά αισθάνεται μπερδεμένος. Ρωτάει φίλους, γνωστούς και συγγενείς, αλλά όπως περίμενε, ο καθένας λέει το δικό του. Τσεκάρει το email του, βλέπει κάποιες ενδιαφέρουσες απαντήσεις, αλλά οι περισσότερες εντελώς άσχετες. Είναι πλέον μπερδεμένος. Η επιλογή αυτοκινήτου φαίνεται οδύσσια. Μέσα στη σύγχυσή του έρχεται μια φαϊνή ιδέα. Με το plantobuy.com μπορεί να πει στην αγορά τι ακριβώς ψάχνει. Απλά και ανώνυμα. Κάνει αμέσως login, φτιάχνει ένα πλάνο αγοράς στη στιγμή και λίγο αργότερα δεκάδες αντιπρόσωποι στην περιοχή του βλέπουν το ανώνυμο ενδιαφέρον του Όμηρου για ένα μικρό συμπαθητικό μπλε αυτοκινητάκι πόλης. Το Plan to Buy έχει ήδη φέρει την ανατροπή. Πριν έτρεχε ο Όμηρος για να βρει και να συγκρίνει. Τώρα τρέχουν οι έμποροι για να τον κερδίσουν. Ετοιμάζουν βελτιωμένες προσφορές με την καλύτερη δυνατή τιμή, εξοπλισμό και χρόνο παράδοσης και όλα αυτά ειδικά για τον Όμηρο. Ο Όμηρος είναι κοντά στην τελική του απόφαση. Τουλάχιστον έτσι νομίζει, γιατί εκείνη τη στιγμή εμφανίζεται ο πειρασμός που αναστατώνει τον ίδιο και τα πλάνα του. Και πάλι όμως ο Όμηρος χρησιμοποιεί έξυπνα το Plan to Buy. Ζητάει βοήθεια, γνώμες και συμβουλές από το κοινωνικό του δίκτυο. Οι φίλοι του ανταποκρίνονται και βλέπει ενθουσιασμένος τις προτάσεις και τα σχόλια ανθρώπων που γνωρίζει και εμπιστεύεται. Είναι πλέον σίγουρος για την επιλογή του. Έστω και για μερικά δευτερόλεπτα. Πρόκειται να αγοράσεις κάτι? Το Plan to Buy άλλαξε τους κανόνες. Πες το στην αγορά, ενημερώσου, διαπραγματεύσου ανώνυμα με τους εμπόρους, ρώτα το δίκτυό σου, κάνε σωστές επιλογές. Ο Όμηρος και ο Αλέξανδρος μόλις το έκαναν.